Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Είμαι η Κορίνα Τριανταφύλου και μέσα από τη νέα μας εκπομπή «Πολίτες και Αυτοδιοίκηση» θα έχουμε την ευκαιρία να ασχολούμαστε και να προσεγγίζουμε θέματα που αφορούν στην τοπική αυτοδιοίκηση, στο πόσο σημαντικός είναι ο ρόλος τους για την εύρυθμη κοινωνική και ποιοτική ζωή των πολιτών και πάρα πολλά άλλα θέματα, έχοντας κοντά μας δημάρχους και άλλους τοπικούς παράγοντες και φορείς. Κάνουμε λοιπόν την αρχή σήμερα. Κοντά μας έχουμε τον κύριο Παναγιώτη Μανούρη, είναι ο δήμαρχος της Νέας Ιωνίας. Σας καλωσορίζω, κύριε δήμαρχε. Σας ευχαριστώ πολύ και καλή αρχή. Σας ευχαριστούμε πολύ. Μας κάνετε ποδαρικό, όπως αντιλαμβάνεστε. Πιστεύω πως θα είστε γούρικος. Ναι, ευχαριστώ. Είναι η πρώτη σας θητεία ως δήμαρχος, έτσι δεν είναι? Ναι, είναι η πρώτη θητεία. Είμαι παλιός αυτοδιοικητικός, αλλά η πρώτη θητεία ως δήμαρχος. Ναι, έχετε εμπειρία και έχετε πείρα ως αυτοδιοικητικός και ως σύμβουλος. Είδα το βιογραφικό σας. Ήθελα να σας ρωτήσω, κύριε δήμαρχε, σε τι κατάσταση βρήκατε τον Δήμο της Νέας Ιωνίας από γενική άποψη και πόσο τα πράγματα προχωρούν τώρα που μιλάμε? Έχει δύο βασικά προβλήματα. Το ένα έχει να κάνει με την διάρθρωση, με τη διοικητική διάρθρωση. Δηλαδή, πρέπει να δομήσουμε το σκελετό. Δεν υπάρχει σκελετό σήμερα στο Δήμο της Νέας Ιωνίας. Φτιάχνεται η διαλειτουργικότητα μεταξύ των υπηρεσιών που δεν υπήρχε. Ο τρόπος με τον οποίο πρέπει να δίνεις τέλος πάντων κάποιες οδηγίες, κάποιες κατευθύνσεις μέσα από το επιχειρησιακό όραμά σου, παύλα επιχειρησιακό πρόγραμμά σου, και αυτά να εκτελούνται. Γιατί εύκολα λέμε, ας πούμε, ότι κάνει αυτό, αλλά αν οι διοικητικές δομές δεν είναι τέτοιες που να επαρκούν για να γίνει, μένεις μόνο στα λόγια και αυτό είναι καταστροφικό. Και προς την αξιοπιστία, για την αξιοπιστία σου απέναντι στους πολίτες, αλλά και για το γεγονός ότι μετά αποδομείται εντελώς το οικοδόμημα των υπηρεσιών. Άρα, μέσα στον πρώτο χρόνο, αυτό που κάνουμε είναι να κάνουμε σιγά-σιγά να αφουγκραστούμε, έχουμε δει ήδη τα προβλήματα, να μετακινήσουμε προσωπικό ώστε να έχουμε διοικητική υποστήριξη σε τομείς που είναι βασικοί. Δηλαδή, δεν μπορεί, ας πούμε, στην καθαριότητα να πηγαίνει το προσωπικό που, εν πάση περιπτώσει, θεωρούν όλοι τους περισσεύει. Γιατί θέλουμε διοικητική υποστήριξη, κάνουν μελέτες αυτοί οι άνθρωποι. Το ίδιο πράγμα είναι στο πράσινο, το ίδιο πράγμα είναι σε υπηρεσίες που στο παρελθόν δεν είχαν την δομή και την στελέχωση την επαρκή. Μας λείπουν στελέχη και αυτό οφείλεται στο κεντρικό κράτος και στον τρόπο που διαχειρίζεται την αυτοδιοίκηση, σε τομείς όπως είναι η τεχνική υπηρεσία, τα εξειδικευμένα στελέχη. Δεν έχουμε IT στο Δήμο ουσιαστικά. Έχουμε έναν άνθρωπο ο οποίος παλεύει για όλα. Σε αυτή την περίπτωση τι γίνεται, κύριε δήμαρχε, τώρα? Προς το παρόν, το μόνο που κάνουν οι Δήμοι είναι να δουλεύουν με εξωτερική βοήθεια. Αλλά πόσο να δουλέψει με εξωτερική βοήθεια? Να κάνεις consulting, να κάνεις συμβουλευτική, να κάνεις. Αλλά εγώ θέλω μόνιμους υπαλλήλους σε θέσεις κλειδιά για να μπορώ να ανταπεξέλθω σε μόνιμη βάση. Έχουμε 8 μηνύτες, έχουμε 4 μηνύτες, ανθρώπους οι οποίοι έρχονται, άλλοι είναι εχμάλωτοι αυτών των συνθήκων. Και δεν κοστίζει κάτι το να υπάρξει ένα πλάνο συνολικό στην αυτοδιοίκηση που να ρυθμίσει. Βέβαια, χρειάζεται κουλτούρα τέτοια. Να ρυθμίσει αυτό το καθεστώς και να έχουμε αυτό που λέμε επάρκεια σε προσωπικό ικανό. Όχι απλά προσωπικό. Και από εκεί και πέρα, με μόνιμες σχέσεις, όπως ας πούμε στους βρεφονιπιακούς σταθμούς, πώς θα κάνω κοινωνική πολιτική όταν έχω υπαλλήλους 8 μηνύτες? Έχετε διεκδικήσει αυτή σας την ανάγκη? Διεκδικούμε και ως Δήμοι και ως ΚΕΔΕ. Πρέπει το κράτος να αλλάξει λογική. Η κυβέρνηση πρέπει να καταλάβει ότι πρέπει να αποκεντρωθεί και να βρει μηχανισμούς ελέγχου. Είχαμε έλεγχο, προληπτικό έλεγχο στο ελεκτικό συνέδριο. Από το ελεκτικό συνέδριο καταργήθηκε. Εμείς θέλουμε οικονομικό έλεγχο. Αλλά θέλουμε και αποκέντρωση αρμοδιοτήτων και πόρων. Το λέμε συχνά, πυκνά. Είναι καθοριστικό το ότι είναι το συνέδριο αυτό φετινό στη Ρόδο. Αν δεν αποκεντρωθεί η κεντρική διοίκηση, το μοντέλο αυτό έχει πεθάνει. Γι' αυτό πεθαίνει η ανακύκλωση, γι' αυτό δεν μπορούμε να συντηρήσουμε σωστά τα σχολιά μας. Το να μας δώσουν κονδύλια κάθε τόσο του τύπου πάρτε και αυτά να κάνετε μια μικροσυντήρηση, δεν κάνει τίποτα. Αυτά είναι μερεμέτια. Θα μιλήσουμε και για τα σχολεία, κύριε δήμαρχε, που είναι ένα πολύ σοβαρό πρόβλημα, γιατί ξέρω τις ανεπάρκειες που υπάρχουν, όχι μόνο στο Δήμο σας, σε όλους τους Δήμους είναι η αλήθεια. Ήθελα να σας ρωτήσω, όσον αφορά σε εντάξεις έργων ή σε απορροφήσεις χρηματοδοτούμενων προγραμμάτων, είχατε πει ότι βρήκατε πολύ κακή κατάσταση, έτσι είναι? Ναι, είναι έτσι. Θα μπορούσαμε σε δύο περιπτώσεις που έχουμε να κάνουμε με τα χρηματοδοτούμενα, η προηγούμενη Δημοτική Αρχή τα είχε κάνει μαντάρα, να το πω έτσι απλά. Δηλαδή, είχαμε δημοπρατημένα έργα από την περιφέρεια ύψους 22 εκατομμυρίων ευρώ. Είχαμε αντιπλημμυρικά, τα αντιπλημμυρικά του Περισσού, του κέντρου κάποια κομμάτια. Είχαμε δημοπρατημένο και είχε μπει ανάδοχο στο υπόγειο πάρκινγκ 360 θέσεων.
Είχαμε την πεζογέφυρα στην οδό Παναγούλη επίσης, δηλαδή η περιφέρεια είχε εντάξει το πρόγραμμά της, είχε δημοπρατήσει και είχαμε αναδόχους σε αυτά τα έργα. Βρέθηκαν νερά, ας πούμε, σε μια μελέτη. Πάντα βρίσκεις νερό, κάνεις μια αναθεώρηση μελέτης και της στατικής μελέτης, αν χρειαστεί. Σε 4-5 μήνες όλα αυτά είναι έτοιμα. Η προηγούμενη δήμαρχος, το έχουμε πει, το ξέρουν όλοι τώρα, ήθελε να κάνει δημαρχείο. Έκανε μια στατική μελέτη, την έδωσε στην περιφέρεια να την κάνει. Έγινε η μελέτη, ήρθε στο Δήμο, ποτέ δεν πέρασε Δημοτικό Συμβούλιο, γιατί θα έπρεπε λογικά με βάση το τι σκεφτόταν η δήμαρχος να περάσει και έγκριση για δημαρχείο. Εμείς να περάσουμε τη μελέτη, ας είναι μια πιο ισχυρή μελέτη που προβλέπει και ανοδομή. Δεν θα δεχόμασταν ποτέ από το Δημοτικό Συμβούλιο να περάσει ανοδομή. Επειδή λοιπόν ήθελε να φάει το χρονικό διάστημα αυτό, το έφαγε. Σταμάτησε λοιπόν το έργο, πληρώθηκε 18% ανάδοχος, δεν μπορούσε η περιφέρεια να περιμένει, δεν μπορούσε και εκείνος μετά από 3 χρόνια να δουλέψει με τις προηγούμενες τιμές. Του δώσαμε 18%, μείναμε με μια τεράστια τρύπα στο κέντρο της πόλης, το χάσαμε το έργο. Το ίδιο υπήρξε και κίνδυνος απένταξης έργων, έτσι? Όχι, δεν είναι? Τα έργα απενταχθήκαν. Απενταχθήκαν. Τώρα κάνουμε αγώνα να εντάξουμε στην περιφέρεια, στο νέο πρόγραμμά της, το πάρκινγκ και κάποια έργα ανάπλασης στο κέντρο της Νέας Ιωνίας. Τα αντιπλημμυρικά έχουν απενταχθεί. Προσπαθούμε να τα εντάξουμε τώρα σε άλλο πρόγραμμα. Ίσως και στην περιφέρεια θα δούμε αν περάσει, αλλά προς το παρόν μόνο το γκαράζ είναι ύψους 12-15 εκατομμυρίων ευρώ θα φτάσει. Γιατί έχουν αλλάξει οι τιμές μετά από τόσα χρόνια. Το κενό αυτό λοιπόν το πληρώνει ο πολίτης. Το πληρώνει όχι μόνο ο πολίτης με την ταλαιπωρία που υφίσταται. Γιατί πριν είχαμε έστω και ένα υπαίθριο της πλάκας πάρκινγκ για 200-230 ανθρώπους. Αυτή τη στιγμή και για πολλά χρόνια έχουμε τεράστιο πρόβλημα στην πόλη μας. Το πληρώνουν κυρίως οι επιχειρηματίες της πόλης. Οι δεν μπορούν να δεχτούν τον κόσμο που θα μπορούσαν κατά από άλλες συνθήκες. Ο πελάτης δεν έρχεται όταν έχει πρόβλημα μεγάλο. Θα μπορούσαν τα έργα των αναπλάσεων στην Ηρακλείου, θα μπορούσε το πάρκινγκ και μια ελεγχόμενη στάθμευση για να αποτρέψει την στάθμευση ανθρώπων που έρχονται το πρωί. Δεν είναι στάθμευση, ουσιαστικά είναι παρκάρισμα των αυτοκινήτων 7,5 ώρα το πρωί, τα έχουμε μετρήσει αυτά, και το βράδυ γυρνάνε και παίρνουν τα αυτοκίνητά τους πηγαίνοντας σε άλλες περιοχές της Αθήνας. Εμείς δεν είμαστε όμως Ναρατζιώτισσα. Δεν μπορεί να παρκάρει αυτοκίνητό στην Ηρακλείο. Έχετε κάνει κάποιες ενέργειες γι' αυτό? Ναι, προχωράμε τώρα μέσω του Τρίτσης 1 σε ελεγχόμενη στάθμευση στο κέντρο της πόλης με πολύ μικρό αντίτιμο για αυτούς που έρχονται, εν πάση περιπτώσει, να μείνουν 1, 2, 3, 4 ώρες. Από εκεί και μετά όμως θα υπάρχει περισσότερο και φυσικά μετά το 7ωρο, που ουσιαστικά φωτογραφίζει αυτούς που αφήνουν τα αυτοκίνητα και πάνε στις δουλειές τους, θα υπάρξει μεγαλύτερο αντίτιμο για να τους αποτρέψουμε. Αποτρεπτική στάθμευση λοιπόν. Ράμπες αμαία, υποδομές, αναπλάσεις. Το κέντρο μας είναι αυτή τη στιγμή τεράστιο, δέχεται τεράστιο κυκλοφοριακό φορτό από τη διαμπερή κυκλοφορία. Όλα αυτά δεν μπορεί να τα καλύψει το Τρίτσης 1 που μέχρι τελευταία στιγμή προλάβαμε στις 9 του Φλεβάρι να δημοπρατήσουμε το έργο, 1.700, και το έργο ψηφιακής σύγκλησης που είναι περίπου άλλο τόσο, το οποίο έργο ψηφιακής σύγκλησης το υπέβαλε η προηγούμενη Δημοτική Αρχή τελευταία στιγμή. Δεν είμαστε μέσα στους 52 Δήμους που ανακοινώθηκαν. Καταβάλουμε προσπάθειες να είμαστε, και είναι πολύ δύσκολο να είμαστε και στους επόμενους 52. Με αποτέλεσμα τα μόνα εργαλεία, αυτά ήταν τα μόνα εργαλεία, ενώ θα έπρεπε να έχουμε πάρει από το Τρίτσης πάνω από, θα έλεγα, γύρω στα 20 με 21 εκατομμύρια, τόσο βγαίνει, να μην μπορούμε να απορροφήσουμε τα 4 επί της ουσίας. Δεν έχουμε μπει στους 160 Δήμους που 160 υπέβαλαν και 160 πήραν από το πρόγραμμα οδικής ασφάλειας. Δεν πήραμε τίποτα, δεν υποβάλαμε τίποτα. Στην ενεργειακή αναβάθμιση κοιμόμασταν, ας πούμε, είχαμε ανοίξει ομπρέλα. Έγινε ένα σχολείο μόνο, το οποίο αυτή τη στιγμή κινδυνεύει να μας ζητήσουν τα λεφτά πίσω από κακοτεχνίες που έχουν. Πάντως εσείς έχετε ενεργοποιηθεί πολύ περισσότερο, αυτό το αναγνωρίζουν και οι πολίτες σε συνομιλίες που είχαμε ανθρώπους εντελώς τυχαία στην περιοχή σας. Έχει φανεί κάποιο έργο από από την πρώτη ανάληψη των καθηκόντων σας? Εντάξει, παλεύουμε την καθημερινότητα. Ναι. Έχω καλούς συνεργάτες. Έχουμε κάνει μια πολύ καλή δουλειά στο κοινωνικό κομμάτι. Κάναμε το κέντρο φροντίδας οικογένειας, το οποίο μπορούμε να δεχόμαστε πλέον περιστατικά και θα το απλώσουμε και στα σχολιά, και να κάνουμε και θεραπείες σε θέματα ψυχολογικής υποστήριξης των οικογενειών και όχι μόνο, και των εκπαιδευτικών. Έχουμε κάνει μια πολύ καλή πολιτιστική δουλειά με αποκορύφωμα τις Ιωνικές Μέρες. Μια εβδομάδα πολύ πυκνή, η οποία ήταν γεμάτη εξωστρέφεια, με ποιότητα, και αυτό σε χρόνο ρεκόρ. Κάνουμε στον αθλητισμό βήματα πάρα πολλά. Τώρα τελειώσαμε και το χλωτάπιτα, αντικατάσταση χλωτάπιτας του σταδίου του δικού μας. Κάνουμε και ένα βοηθητικό γήπεδο πίσω από αυτό και προσπαθούμε να φτιάξουμε. Το κολυμβητήριο εντάσσεται μέσα στο χώρο που λέτε? Γιατί με ρωτήσανε να μου πείτε για το κολυμβητήριο. Προς το παρόν δεν υπάρχει το σχέδιο αυτό. Αυτό που υπάρχει είναι ότι
Θα έχουμε τις επόμενες μέρες και οριστικό ανάδοχο για να φύγουν τα απορριμματοφόρα στο χώρο του σταδίου. Αν δεν φύγουν αυτά, δεν μπορούμε να κάνουμε κανένα σχεδιασμό. Μάλιστα. Πιστεύω ότι είναι ένα όραμα 30 χρόνων τώρα να φύγουν τα απορριμματοφόρα και θα φύγουν. Είναι το μεγάλο στοίχημα. Κατόπιν θα συζητήσουμε για το τι ακριβώς θα φτιάξουμε συμπληρωματικά μέσα στο στάδιο. Αν θα είναι κολυβητήριο, αν θα είναι ένα μεγάλο κλειστό διεθνών προδιαγραφών δημοτικό γυμναστήριο που λείπει στην πόλη. Έχουμε ανάγκη από ένα πνευματικό κέντρο μεγαλύτερο που να μπορεί να φιλοξενεί και κόσμο, γιατί αυτή τη στιγμή έχουμε μόνο το κινηματογράφο Αστέρα και 2 μικρά θεατράκια μικρής χωρητικότητας. Νομίζω, Δήμαρχε, προηγούνται όλων αυτών τα πεζοδρόμια και οι ανεπάρκειες των σχολείων μέσα, τα προβλήματα που έχουν αυτοί οι χώροι. Να σας πω και αυτά τα δύο που είναι πολύ σημαντικό. Όντως το θέσατε, γιατί και εμάς στην ιεράρχηση αυτό είναι το νούμερο 1. Ασφαλτόστρωση δεν είχε γίνει 5 χρόνια. Ετοιμάζουμε μια μεγάλη εργολαβία αυτή τη στιγμή. Μέσα από τη ΣΑΤΑ σχολείων, δεσμεύουμε δηλαδή για 2 χρόνια τη ΣΑΤΑ, πρώτα τη ΣΑΤΑ, η ΣΑΤΑ είναι για τα γενικά έργα, για να μπορέσουμε να σηκώσουμε μια μεγάλη εργολαβία για ασφαλτοστρώσεις και πεζοδρόμια, να μπορέσουμε να προηγηθούμε, γιατί αυτά, ξέρετε, άμα κάθε χρόνο κάνεις από λίγο, είναι και διαγωνισμοί που καθυστερούν, αλλά και όταν τελειώνουν ουσιαστικά δεν καλύπτεις μεγάλο φάσμα. Εμείς θέλουμε λοιπόν να κάνουμε μεγάλης κλίμακας παρεμβάσεις στην ασφαλτόστρωση και στα πεζοδρόμια. Επίσης, με πρόσληψη που κάναμε μέσω, δεν μας δίνει το κράτος αυτή τη στιγμή, και παίρνουμε με απόδειξη παροχής υπηρεσίας 4 εξειδικευμένους εργάτες για να μπορέσουμε, επειδή έχουμε ανειδίκευτους υπαλλήλους, μπορούμε αντί να έχουμε ένα συνεργείο έξω, να έχουμε 4 συνεργεία. Το ένα εξειδικευμένο για τα σχολεία, το ένα θα κάνει ράμπες ΑΜΕΑ, έχουμε ξεκινήσει ένα ευρύ πρόγραμμα, και τα άλλα 2 θα δουλεύουν πεζοδρόμια για να μπορούμε να μπαλώνουμε πράγματα. Στα σχολεία τώρα. Ναι. Στα σχολεία, φέτος με την απορρόφηση των σχολικών επιτροπών, υπήρξε ένα τεράστιο πρόβλημα όσον αφορά το να γίνει κατανοητό το νέο μοντέλο. Δηλαδή, περάσανε στο Δήμο όλα. Πάβουν οι σχολικές επιτροπές. Πάβει και η ευελιξία όμως στο να μπορούν να πάρουν γραφική ύλη, στο να μπορούν να πάρουν καθαριστικά πράγματα της καθημερινότητας. Δεν μιλάω για τα έργα. Στα έργα, εμείς δουλεύουμε μια εργολαβία αυτή τη στιγμή. Θα καλύψουμε κάποια πράγματα και του χρόνου θα είναι πολύ πιο καλά. Και τι έγινε? Μείναμε πίσω. Μείναμε πίσω αυτές τις 10 μέρες κρίσιμες που είναι η διαφορά. Αναγκαστήκαμε να καλύψουμε μέσα από τις αποθήκες του Δήμου με υλικά που δεν ήταν και τα κατάλληλα. Ας πούμε, υπήρχαν υλικά που δεν είναι για τα σχολεία. Να καλύψουμε τις ανάγκες. Στη γραφική ύλη υπήρξε μια καθυστέρηση. Τώρα το καλύψαμε, το κάναμε. Αυτή τη βδομάδα καλύψαμε όλο τον Οκτώβριο. Τελειώνει η ανάθεση που έχω δώσει για να καλύψουμε και το υπόλοιπο στα καθαριστικά. Και είναι σε εξέλιξη ο διαγωνισμός για την γραφική ύλη και για τα καθαριστικά όλου του χρόνου. Θα είναι τελειωμένα όλα σε 10-15 μέρες και θα μπορούμε πλέον να τα απεξέλθουμε του χρόνου φυσικά. Θα έχουμε στις αποθήκες μας τα υλικά. Γιατί ξέρετε, είναι πολύ βασικό να προβλέπετε, και δεν μπορεί να γίνει αυτό εύκολα, να γίνει αυτή η κατανομή ανασχολικού και η παράδοση των υλικών σε κάθε σχολείο. Αυτό γινόταν πριν με τις σχολικές επιτροπές. Τώρα με έναν ανάδοχο πρώτα απ' όλα αποκλείεις την τοπική κοινωνία. Και ξέρετε, οι πολίτες δεν αντιλαμβάνονται αυτή τη διάκριση των καθηκόντων και θα τα επομίζεστε εσείς ως παράπονα όλα αυτά. Έχουν δίκιο όμως και εντάξει, αυτό είναι και το κόστος. Δηλαδή, πολλά δεν μπορείς να τα εξηγήσεις και ο άλλος το καταλαβαίνει το παιδί του. Σήμερα, ας πούμε, κοίταξα να έχω ψυγεία, γιατί έχουμε και ηλικία. Ερχόντουσαν, έδιναν, ας πούμε, στους διαγωνισμούς 40 ευρώ ανά, ενώ πρέπει να δώσουν 14. Κάποια στιγμή δεν μπορούσαν να συνεχίσουν. Παρατούσαν τα κηλικία. Παρατήσαν από τα κηλικία, φύγαν οι άνθρωποι. Πρέπει να κάνουμε δημοπράτηση στο ενδιάμεσο. Εντάξει, δεν έχει το σχολείο κηλικείο, δεν είναι τόσο εύκολο. Αλλά το να μην έχει με ζέστη κρύο νερό, στέλνουμε νερά το πρωί και το μεσημέρι δεν πίνονται. Τώρα λοιπόν προσπαθούμε να λύσουμε αυτό το πρόβλημα στα 5 σχολιά μας, βάζοντας ψυγεία. Ενεργοποιώντας ψυγεία κηλικείο. Από τα απλά πράγματα. Μικροπράγματα, αλλά είναι ανάγκη όμως το παιδί. Τι θα πει. Βεβαίως. Ένα άλλο φαινόμενο, κύριε Δήμαρχε, που επικρατεί στην περιοχή της Νέας Ιωνίας είναι πολλοί πολίτες βλέπουν κτίρια που φαίνονται, ή χώροι που φαίνονται καταλελειμμένοι, αφημένοι και δεν ξέρουν τι γίνεται. Τι συμβαίνει με την κατάληψη δημοσίων χώρων, όπως ξέρω πως κάποιοι από αυτούς βρίσκονται σε κατάληψη. Είναι και ένα κτίριο, όχι κτίριο, ένας χώρος ανοιχτός στην Αλαμάνας, αν δεν κάνω λάθος. Ναι. Εκεί πήγαμε, κάναμε τη διάνοιξη του χώρου, την τελειώσαμε. Ήταν πολλά χρόνια αφημένο. Αυτό ήταν καταπατημένο? Ναι, ήταν καταπατημένο. Είχε γίνει όλη η διαδικασία της διοικητικής αποβολής. Δεν έπαιρναν την απόφαση να τους βγάλουν τα προηγούμενα χρόνια. Με το που μπήκαμε εμείς, ενεργοποίησα τη διοικητική αποβολή
Κάναμε την πρώτη διάνοιξη σε ένα σημείο και τώρα την ολοκληρώσαμε. Έδωσα και λίγο χρόνο για να πάρουν τα πράγματά τους από μέσα. Και θα αποδοθεί στους πολίτες ο χώρος αυτός. Γίνεται δρόμος, ενώνεται. Το ένα κομμάτι ενώνεται η Ρώων Καλογρέζας με την Αλαμάνας, για να μην υπάρχει αδιέξοδο εκεί. Και το υπόλοιπο κομμάτι, το Πρανές, θα είναι πράσινο. Δίπλα ακριβώς που κάναμε την πρώτη διάνοιξη, σε ένα μικρό χώρο γύρω στα 70-80 τετραγωνικά, θα γίνει ένα πάρκο τσέπης. Άμεσα. Θα δοθεί στους πολίτες, δηλαδή να μπορούν να κάτσουν σε ένα παγκάκι, να έχουν δέντρα πίσω τους. Θα μπορέσει και το επόμενο κτίσμα, δεν είναι καλό, αλλά δεν μπορεί να το κατεδαφίσεις. Δεν είναι μέρος της διοικητικής αποβολής. Αλλά θα υπάρχει ένας πράσινος φράχτης από δέντρα. Έχετε ανάγκη από φράχτη, γιατί σύμφωνα από βάση μελετών βρίσκεστε πολύ χαμηλά στη βαθμίδα σε πράσινο και είναι αναγκαίο και για τους πολίτες. Το ισοζύγιο μας είναι πολύ χαμηλό. Έχουμε δρομολογήσει να περάσουμε στο Πράσινο Ταμείο την πλατεία Τσαλδάρη και την πλατεία Υγείας, στο ισοζύγιο του 23 και του 24. Και στο 25 έχουμε μια φιλοδοξία να περάσουμε ένα πολύ μεγαλύτερο έργο με πάνω από 30 στρέμματα πρασίνου, δηλαδή την οδό Μικάλης, την πλατεία Παπαφλέσσα, το πράσινο πάρκο πίσω από το βρεφονιπιακό σταθμό μας, την πλατεία Ύδρας και την πλατεία Μακελαράκη, που είναι τεράστιες εκτάσεις, πάνω από 1 εκατομμύριο δαπάνη, για να φτιάξουμε πλέον σε αυτό το ισοζύγιο του 25 το μεγάλο πάρκο, όπως το λέμε εμείς, να το δώσουμε με ενιαίο χώρο, δηλαδή προσβασιμότητα, χώρο για παιχνίδι, καλλισθενικά όργανα, με δυνατότητες τα παιδιά να βγουν να παίξουν, ας πούμε, γιατί τώρα πέρα από μια παιδική χαρά που μπορείς να βάλεις, τα υπόλοιπα είναι κρανίου τόπος. Διάβασα και μία έτσι σημαντική πρωτοβουλία την οποία έχετε πάρει όσον αφορά στον έλεγχο της ακτινοβολίας από τις κεραίες και από την ραδιενέργεια που επιφέρουν τέλος πάντων στον ανθρώπινο πληθυσμό. Αυτό ήταν έτσι ενδιαφέρον, γιατί δεν το έχω ακούσει αλλού. Για πείτε μας γι' αυτό. Υπάρχει ένα πρόγραμμα στο Δημόκριτο, κάποιοι δήμοι το έχουν αξιοποιήσει. Εμείς πήραμε το βανάκι, το ένα από τα 4-5 που έχει. Να το κρατήσουμε τουλάχιστον 2 χρόνια. Ναι, και θα γίνεται μέτρηση της ακτινοβολίας, αν είναι μέσα στα επιτρεπτά όρια δηλαδή. Και γίνονται συνέχεια μετρήσεις. Τώρα αλλάζει κάθε εβδομάδα, κάθε 15 μέρες ένα χώρο για να μπορούμε να έχουμε σοβαρές μετρήσεις. Το κάνουμε σε μια μέρα που μπορεί να έχει ελαττωθεί η ισχύ στις κεραίες. Μέχρι στιγμής τα δείγματα είναι ενθαρρυντικά όσον αφορά τους πολίτες, γιατί ανησυχούν. Είναι πάρα πολύ χαμηλά, καμία σχέση δηλαδή. Στην κλίμακα του 10 είμαστε στο 0,1. Οπότε είναι στα επιτρεπτά όρια. Είναι στα επιτρεπτά όρια. Αλλά έχουμε πολλούς χώρους ακόμα να ελέγξουμε. Τώρα το έχουμε βάλει στο Πανετόλιο στην Αλσούπολη. Πηγαίνουμε σε σχολεία κυρίως και βρεφονιπιακούς σταθμούς κοντά. Αλλά ελέγχουμε και τη γύρω περιοχή σε ένα εύρος γύρω στα 100 μέτρα, σε μια ακτίνα μάλλον γύρω στα 100 μέτρα. Υπάρχει αξιοπιστία και πηγαίνουμε συνεχώς, αλλάζουμε χώρο. Οι μετρήσεις είναι επίσημες, ανεβαίνουν στην ιστοσελίδα του Δήμου και στη διάβγεια φυσικά. Είναι στην διακριτική ευχέρεια του οποιοδήποτε πολίτη να δει και να μην ανησυχεί. Βεβαίως, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό και αυτό. Με τις απαλωτριώσεις, τι γίνεται? Στις απαλωτριώσεις έχουμε ένα μεγάλο πρόβλημα τώρα με την Εριοτέκ. Προσπαθούμε να υλοποιήσουμε ένα δάνειο για να την πάρουμε. Έχουν ξεφύγει οι ημερομηνίες βέβαια. Πρέπει να έχει λήξει αυτό μέσα στο 2023. Υπάρχουν ευθύνες μεγάλες. Από την προηγούμενη διοίκηση εννοείται. Θα αναζητηθούν οι ευθύνες, ναι. Δεν μπορώ να κάνω πίσω σε αυτό, γιατί όσο ψάχνουμε και όσο προσπαθούμε να αποκτήσουμε το χώρο αυτό που πραγματικά θα ήταν στολίδι, για τα σχολιά μας δηλαδή, που θα μπορούσαμε να αναγείρουμε εκεί, βλέπουμε ότι υπάρχει πρόβλημα. Τώρα, ακόμα και στο τελευταίο δάνειο που πήραμε, υπάρχει προσφυγή, ας πούμε, της Δημοτικής Αρχής, η οποία για τον ίδιο λόγο είχε επιχειρήσει να πάρει δάνειο και είχαμε συμφωνήσει όλοι πέρσι. Φέτος, λοιπόν, στην προσφυγή που έκανε κατά του δανείου, είπε ότι δεν υπάρχει ωφελημότητα, χρησιμοποιώ ακριβείς λέξεις που είναι μέσα στην προσφυγή, για να πάρουμε το δάνειο αυτό για το συγκεκριμένο χώρο. Δεν υπάρχει ωφελημότητα να πάρουμε το χώρο, το μισό χώρο αυτό της Εριοτέκ, της πρώην, τα 4.800 για να κάνουμε σχολεία. Τότε για ποιο λόγο προσπαθούσαμε τόσα χρόνια να το πάρουμε? Υπάρχει δηλαδή μια βελτιρία η οποία είναι αρκετά ύποπτη. Δηλαδή, το λέω με την έννοια ότι πλέον πρέπει να έχει σκοπιμότητα να μην θες να το πάρεις. Όταν έρχεται η επόμενη αρχή και στο και 5 λέει, παιδιά, θα πάρω δάνειο. Δεν το ψηφίζεις το δάνειο, δεν πειράζει. Προσφεύγεις κατά του δανείου των απαλωτριώσεων. Και πώς θα κάνω την Εριοτέκ, πώς θα την πάρω? Αφού ξέρουμε όλοι ότι δεν μπορώ να έχω τα χρήματα αυτά. Υπάρχει λοιπόν ένα μεγάλο πρόβλημα. Τώρα, όσον αφορά για άλλες απαλωτριώσεις, εμείς κάνουμε και διάνοιξη στην Αλσούπολη σε άλλους χώρους. Αν χρειάζεται να απαλωτριώσουμε ένα μικρό χώρο, αυτός είναι πολύ μικρός χώρος, συμπληρωματικός στην Εθνική Αντιστάσεως, που και εκεί μπήκαμε και κάναμε διάνοιξη. Και το επόμενο βήμα είναι να τελειώσουμε την υπόθεση με το 92K, είναι ένα οικόπεδο τέλος πάντων εκεί στην Αλσούπολη. Δεν θέλω να πω περισσότερα γι' αυτό, γιατί προσπαθούμε να το σώσουμε με διαφορετικές κινήσεις. Είναι απαράδεκτο να χάνει το δημόσιο από ιδιώτες.
ένα χώρο, ο οποίος, για να σας το καταλάβετε, είναι ο χώρος κάτω από την ανισόπεδη της Κίμης, ένας πράσινος χώρος δίπλα στην υδατογέφυρα του Αδριάνιου Υδραγωγείου, στους πεσούς αυτούς που, εν πάση περιπτώσει, είναι αρχαιολογικός χώρος. Έχουμε την συμπαράσταση της Υπουργού Πολιτισμού πάνω σε αυτό και νομίζω ότι τις επόμενες μέρες θα λυθεί το πρόβλημα, χωρίς να χρειαστεί να ταπανίσει ο Δήμος χρήματα. Δηλαδή να παροτριώνει ο Δήμος εκτάσεις, οι οποίες ουσιαστικά είναι δημόσιες εκτάσεις και έχουμε θέματα εκεί. Και όχι μόνο αυτό, έχω ακούσει να λέτε πως σε περίπτωση που δανειοδοτηθεί ο Δήμος δεν θα επομισθούν οι πολίτες τις επιβαρύνσεις, ότι θα προσπαθήσετε... Χαίρομαι που το λέτε, γιατί πρέπει κάποια στιγμή αυτό το λαϊκίστικο παιχνίδι δεν υπάρχει περίπτωση να επιβαρυνθούν οι πολίτες. Όταν έχει επιστοληπτική ικανότητα ο Δήμος, τα τοκοχρεωλήσια που πληρώνεις όταν πλέον εκταμιεύσεις το δάνειο, τα πληρώνεις, τα κρατάνε μέσα από τους κεντρικούς αυτοτελείς πόρους. Δηλαδή από τα χρήματα που έρχονται και σου περισσεύουν. Δεν είναι ανταποδοτικά, δεν πρόκειται ο πολίτης να φάει κανένα χαράτσι. Απλώς τι γίνεται, μια εμπροστοβαρή πολιτική δημιουργίας αναπλάσεων πολλές φορές ή στην προκειμένη περίπτωση επαλωτριώσεων, όπου τι κάνεις, αντί κάθε χρόνο να δαπανάς τα χρήματα αυτά που σου περισσεύουν, το 1.200, το 1 εκατομμύριο, τα 2 εκατομμύρια, τι κάνεις? Παίρνεις ένα δάνειο, πληρώνεις τοκοχρεωλήσια, με το δάνειο αυτό κάνεις αμέσως το μεγάλο έργο ή την απαλωτρίωση και κατόπιν αυτά, στην επόμενη δεκαετία, επιμερίζονται ως τοκοχρεωλήσια και τα πληρώνει. Μια χαρά τα πληρώνει ο Δήμος, έχει επιστοληπτική ικανότητα, δεν σε δανείζει κανένας αν δεν έχεις. Και ο πολίτης δεν πληρώνει κάτι, δεν του έρχεται ποτέ κανένας λογαριασμός γι' αυτό. Εντάξει, καλό είναι να το ξέρουν, γιατί υπάρχει σύγχυση περί αυτού, είναι η αλήθεια. Το στίχημα που έχετε βάλει εσείς με τον εαυτό σας, κύριε Δήμαρχε, σας το λέω γιατί πολλοί λένε ότι στην τετραετία και πενταετία πια δεν προλαβαίνουμε. Βρήκαμε χάλια πράγματα πριν, δεν προλαβαίνουμε να ολοκληρώσουμε το έργο μας σε 5 χρόνια. Πόσος χρόνος πιστεύετε πως χρειάζεται για να φανεί μια άλλη μορφή σε ένα Δήμο και ποιο είναι το στίχημα που έχετε βάλει εσείς προσωπικά με τον εαυτό σας, γιατί φαίνεστε ένας άνθρωπος που είστε έτσι πολύ συγκεντρωμένος σε αυτό που κάνετε? Έχοντας επιχειρησιακό πρόγραμμα στα χέρια μου, είναι αυτό που φτιάξαμε με τους συνεργάτες μου πριν τις εκλογές και προσαρμόζοντάς το τώρα, έχουμε βραχυπρόθεσμους, μεσοπρόθεσμους και μακροπρόθεσμους στόχους. Προφανώς οι μακροπρόθεσμοι θα είναι πολύ σημαντικό να έχουμε ξεκινήσει έργα πολύ σοβαρά και στο τέλος πενταετίας. Δηλαδή, το να φτιάξουμε το δημοτικό στάδιο της Νέας Ιωνίας είναι κάτι το οποίο δεν νομίζω θα έχει τελειώσει στο σύνολό του, βέβαια. Έτσι. Θα έχουν γίνει πράγματα στο σύνολό του μέσα στην πενταετία. Όμως, το να φτιάξουμε το πάρκινγκ, το υπόγειο, το να κάνουμε αναπλάσεις στο κέντρο της πόλης, το να βελτιώσουμε τα πεζοδρόμια και τα οδοστρώματα, το να κάνουμε μια κοινωνική πολιτική όπως τη θέλουμε εμείς και να αρχίσουμε να εξάγουμε πλέον πολιτιστικό προϊόν, το να βελτιώσουμε λοιπόν αυτή τη βασική εικόνα, αυτό είναι ένα βράχη μέσο-πρόθεσμο σχέδιο, το οποίο πάνω στη διετία θα αρχίσει να έχει αποτέλεσμα. Τον γκαράζ, δηλαδή, ευελπιστούμε ότι το 27 το έχουμε έτοιμο. Η ελεγχόμενη στάθμευση πολύ πιο νωρίς. Οι αναπλάσεις θα φανούν μέσα στο 25, θα δημοπρατηθούν έργα από την αρχή. Το 26 θα τα βλέπουμε μπροστά μας. Θα ξέρουμε δηλαδή ότι έγιναν 14 δρόμοι ασφαλτόστρωση και τόσα χιλιόμετρα πεζοδρόμια. Από εκεί και πέρα όμως το βραχυπρόθεσμο είναι το μεγάλο στοίχημα. Δηλαδή το πώς οργανώνουμε την καθαριότητα, πώς κάνουμε ανακύκλωση, το πώς μέρα με τη μέρα βελτιωνόμαστε και το 25 πλέον στο δικό μας προϋπολογισμό, γιατί τώρα θα το κάνουμε εμείς τον προϋπολογισμό. Αυτά θα είναι ξεκάθαρα ότι εκεί στοχεύουμε. Αυτό θα φανεί άμεσα και είναι το βραχυπρόθεσμο το μεγάλο στοίχημα. Μαζί με τις μικροεπισκευές, τα σχολιά μας. Αυτό ήθελα να σας ρωτήσω. Το οποίο είναι η καθημερινή μάχη. Αυτό θα δουλευτεί. Ξεκινάμε τώρα με τα 4 συνεργεία. Θα τα δουν όλοι οι πολίτες στον δρόμο τον Νοέμβριο και αυτοί που ασχολούνται με τα σχολεία θα δουν ένα μόνιμο συνεργείο από υδραυλικό, από ηλεκτρολόγο, ένα σε κάθε σχολείο. Κάνουμε μεγάλες προμήθειες κλιματιστικά, να μην έχουμε προβλήματα το καλοκαίρι πλέον στα σχολεία μας. Μεγάλες προμήθειες, μαζικές προμήθειες κλιματιστικών και ταυτόχρονα κοιτάζουμε να μερεμετήσουμε τα σχολιά μας και να τελειώσουμε τον πρωτοβάθμιο έλεγχο μέσω του ΤΕΕ για την αντισυσμικότητα. Ο προσημικός έλεγχος πρέπει να γίνει, η στατικότητα των σχολείων μας και να περάσουμε μετά στο δευτεροβάθμιο. Κάποιοι δήμοι, γιατί ακούω πολλούς και μου λένε κάποιοι έχουν προχωρήσει. Αυτοί που προχώρησαν ήταν αυτοί που είχαν ξυπνήσει νωρίς και έβαλαν στο Τρίτσις τον προσημικό έλεγχο. Με κίνδυνο να βγουν κάποια σχολεία προβληματικά και να πρέπει να δώσουν τη λύση οι δήμαρχοι που δεν τους αναγωγεί το μερίδιο. Παρ' όλα αυτά μπήκαν στο Τρίτσις και έκαναν προσημικό έλεγχο. Έκαναν τον έλεγχο της στατικότητας από το Τρίτσις. Ας πούμε, ο Δήμος Ηρακλείου και ο Δήμαρχος συνάδελφος ο κ. Μπάμπαλος μπήκε στο δευτεροβάθμιο τώρα.
Γιατί το έκανα μέσα από το Τρίτσι. Εμείς μπήκαμε στην ομάδα τελικά όλων των υπόλοιπων Δήμων της Ελλάδας που μπήκε μέσω του ΤΕΕ στην πλατφόρμα για να κάνει τον έλεγχο το Τεχνικό Επιμελητήριο Ελλάδας. Μάλιστα. Και κάτι πολύ σύντομα, κύριε Δήμαρχε, να κλείσουμε με αυτό τελευταία. Με τους κάδους, τι κάνετε στο Δήμο σας? Έχετε βάλει αυτούς τη σύγχρονη τεχνολογία ή όχι ακόμη? Έχουμε ελάχιστους από τους υπόγειους. Επρόκειτο να τοποθετηθούν οι καινούργοι? Ναι, θα μπουν. Θα περάσουμε τη λογική των 4 ρευμάτων πρώτα απ' όλα, γιατί η περιφέρεια και το κράτος έχουν αποτύχει σε αυτή τη λογική. Περιμένουμε τώρα. Είχα βρεθεί προχθές με τον Γενικό Γραμματέα, τον κύριο Γραφάκο, ο οποίος κάνει καλή δουλειά και νομίζω το μεγάλο στοίχημα και για εκείνον είναι αυτό τώρα. Μελετάμε πιλωτικά προγράμματα που κάνουν άλλοι δήμοι, όπως είναι ο Δήμος Βάρης Βούλας Βουλιαγμένης, ο Δήμος του Αλήμου, ο Δήμος Βρυλισσίων. Κάνουν πάρα πολύ καλή δουλειά. Το Χαλάνδρη κάνει πολύ καλή δουλειά. Και κοιτάμε να δούμε πώς μπορούμε να κάνουμε και εμείς προγράμματα που να αφορούν μόνο το Δήμο μας. Να βρίσκουμε ΚΔΑΗ, κέντρα διαλογής ανακυκλωσίμων υλικών, γιατί δεν γίνεται χωρίς αυτούς. Αλλά θέλουμε να μας βοηθήσει η περιφέρεια και το κράτος. Δεν γίνεται να έχουμε απορριμματοφόρα που παίρνουν το γυαλί, χαρτί, αλουμίνιο, πλαστικό σε έναν κάδο μπλε, το συμπιέζουν και το πάνε για διαλογή. Πώς να κάνεις διαλογή μετά? Ακριβώς. Χρειάζεται συνεργασία και είναι άρρηκτα συνδεδεμένη σχέση κράτος, περιφέρειας και πόλης. Κύριε Παναγιώτη Μανούρη, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Να είστε καλά και οτιδήποτε νέο θα έρχεστε... Να πάει καλά η εκπομπή σας, που με βέβαιος ότι θα πάει. Σας ευχαριστούμε πολύ. Εγώ ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Να είστε καλά. Φίλες και φίλοι, σε λίγο θα είμαστε και πάλι κοντά σας.